Τάρο, ο γιος της Δράκαινας. Πριν πολλά πολλά χρόνια, όταν δεν υπήρχε ηλεκτρικό φως, τηλεόραση και πόλεμη, οι φτωχοί ζούσαν στα βουνά καλλιεργώντας τη γη. Όμως το ρύζι δεν φύτρωνε στα βουνά. Καλλιεργούσαν δημητριακά και φασόλια, που ήταν και η μόνη τους τροφή. Καθώς παίρνανε τους σπόρους, προσευχόντουσαν στο Θεό. Κάθε σπόρος να καρπίσει 1000 φορές και κάθε 2 σπόροι 10.000. Κάθε σπόρος να καρπίσει 1000 φορές και κάθε 2 σπόροι 10.000. Τάρο, για τις Δράκαινας, παίξε μαζί μας! Τάρο, σήκω πάνω, Τάρο, ξύπνα! Ξύπνα, Τάρο! Τάρο, χρυσό μου, ξύπνα, ξύπνα! Κοιμάται ακόμη. Ξυπνάει αργά κάθε μέρα. Τα μάτια του θα πλειστούν από τον ύπνο. Μα τι τεμπέλεις. Θα τον τρομάξω με αυτό το μπαστούνι. Η γιαγιάκα χρειάζεται βοήθεια. Ο Τάρο πρέπει να τη βοηθήσει. Αποκλείεται. Αυτός μονάχα τρώει. Ή θα τρώει ή θα κοιμάται. Φυσικά, αφού είναι ο γιος της Δράκαινας, δεν ξέρει να υπακούει. Τάρο, ξύπνα, ξύπνα, ρε παιδί! Τάρο, γιος της Δράκαινας, πού είναι οι γονείς σου? Η Θαρρώση θα κοιμάσαι! Μονάχα κοιμάται και τρώει! Τάρο, μεγάλο σφαγάς! Τάρο, η πλαράς! Τάρο, αρχιτεμέλαρος! Καλημέρα! Γεια σου, η πνερούλη! Ευχαριστώ, Τάρο. Α, τα αρκουδάκια!
Φιλαράκια, θα σας δώσει η μαμά σας να φάτε. Ω, είναι ο Τέγκου. Και πού πηγαίνει? Στο άλλο βουνό. Ωραία, πάμε κι εμείς. Hey, τι κάνεις εκεί? Παλεύω, ο Τέγκου με έμαθε. Ναι, μα φαίνεται δεν έμαθες καλά το μάθημά σου. Έτσι παλεύουν. Λοιπόν, τι λέτε, θα παλέψει κανείς μαζί μου? Μπάτζερ, πήγαινε εσύ. Καλά θα πάω, μη φωνάζετε. Τώρα άλλος. Εγώ σε προκαλώ. Έλα. Νεαρούλη μου, φαίνεσαι πάρα πολύ δυνατός. Πώς σε λένε? Τάρο, ο γιος της Δράκαινας. Ο γιος της Δράκαινας, ενδιαφέρον. Λοιπόν, θα σου μάθω να παλεύεις. Αχ, είσαι δυνατός, αλήθεια είναι. Τάρο, για τις Δράκαινας μου αρέσεις. Θα σου δώσω τη δύναμη του Τέγκου για 100 άνδρες. Να, πιες αυτό. Να το πιεις όλο. Και τώρα, ζωάκια, προσπαθήστε να τον σπρώξετε. Ωραία. Τάρο, ηγέτης Δράκαινας. Τώρα έχεις τη δύναμη 100 ανδρών. Σε ευχαριστώ, Τέγκου. Άκου, Τάρο. Θέλω για τις Δράκαινας να χρησιμοποιήσεις τη δύναμή σου μόνο για να βοηθάς τους άλλους και μόνο όταν χρειάζονται βοήθεια. Να βοηθώ τους άλλους? Ακριβώς. Δεν πρέπει να χρησιμοποιείς τη δύναμη μόνο για σένα. Αν βρεθείς σε καυγά, καλύτερα να τον αποφύγεις. Κατάλαβες? Γιαγιά, πεινάω. Μα τι λες εκεί? Είναι μεσάνυχτα. Άντε κοιμήσου. Άκου, γιαγιά. Να κάνεις 2 φορές περισσότερες πίτες σήμερα. Γιατί? Άνοιξε πάλι η όρεξή σου? Όχι. Έχω να ταΐσω κι άλλα ζωάκια στο αντικρινό βουνό. Θα ήθελα να σταματήσεις να παιδιαρίζεις και να δουλεύεις που και που και για τους χωρικούς. Έτσι θα μας δίνουν σιτάρι και φασόλια. Να δουλέψω εγώ για τους χωρικούς? Ναι, να κόψεις λίγα ξύλα στο βουνό. Mm. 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 Mm.
Καταπληκτικό! Είναι στα αλήθεια γιος της Δράκυλας. Από πού μας ήρθες? Εσύ δεν είσαι από εδώ. Από την απάνω κοιλάδα. Και πώς σε λένε? Με λένε Άγια. Και εσένα? Τάρο, γιο της Δράκαινας. Γιο της Δράκαινας. Αστείο είναι. Είναι όμορφο. Ακούγεται ηρωικά. Ναι. Μου αρέσει ο ήχος του φλάουτου. Θα παίξεις πάλι για μένα? Ναι. Παράξενο! Τα ζωάκια δεν έρχονται σήμερα! Τι να συμβαίνει, να σε πάρει! Εσύ δεν άκουσες τον τυμπανό μου! Ώστε μπλέκεσαι στα πόδια μου, μικρή φλαουτίστρια! Βοήθεια! Hey, στάσου! Καταραμένε μικρέ! Δεν είναι δυνατόν! Βοήθεια! Είναι ο κόκκινος δαίμονας, ο κόκκινος δαίμονας! Να πάρει, θα μου το πληρώσει! Σε ευχαριστώ, Τάρο, για τις Δράκαινας. Είσαι πολύ δυνατός. Όποτε κινδυνεύεις θα σε βοηθάω! Γυρίζω σπίτι. Καλά, θα έρθεις αύριο να παίξεις φλάουτο εδώ πέρα? Ναι, θα έρθω. Μου το υπόσχεσαι? Αντίο. Πονά, με τρίβεις πάρα πολύ δυνατά. Είμαι δυνατός όταν βοηθάω τους ανθρώπους. Βάζεις πάρα πολύ δύναμη. Γιαγιάκα, πώς ήταν η μανούλα μου? Πώς ήταν? Ήταν όμορφη. Το ήξερα πως θα με ρωτούσες. Μπορεί Τάρο μου να μην έχει πεθάνει. Λες αλήθεια? Και πού είναι? Τάρο, κάνε υπομονή και θα σου πω. Ήτανε λίγες μέρες πριν γεννηθείς εσύ. Ο πατέρας σου είχε κιόλας πεθάνει και η μητέρα σου έπρεπε να δουλέψει στο δάσος με τους χωρικούς. Εσένα σε είχε στην κοιλιά της. Μια μέρα ήρθε μια ξαφνική καταιγίδα. De repente cayó una
Και η μητέρα σου δεν γύρισε στο σπίτι. Η Τάτσου χάθηκε στην καταιγίδα! Χάθηκε! Πώς, η Τάτσου, αδύνατον! Τάτσου! Η μητέρα σου είχε μεταμορφωθεί σε δράκαινα. Τάτσου, τι απέγινε το παιδί σου? Θα καταφέρω να το γεννήσω. Τρεις μήνες αργότερα, ένα βρέφος βρέθηκε στο ποτάμι. Ήσουνα εσύ, Τάρο, και βίζαινες μια όμορφη μπάλα. Εκεί έβρισκες το γάλα σου. Μα γιατί η γιαγιά μεταμορφώθηκε σε δράκαινα? Δεν το ξέρω. Δεν μου το είπε ποτέ. Αυτό το χτένι, το μόνο που βρήκα κοντά σου ήταν αυτό το χτένι. Ήτανε της μητέρας σου. Και ενώ τρεφόσουν από την μπάλα, μεγάλωνε συνέχεια. Μα όταν η μπάλα τελείωσε, σταμάτησες να τρως. Έκλαιγες όλη τη μέρα. Δεν ήξερα τι να κάνω. Τάτσου, έλα σε παρακαλώ. Θέλω να σε δω. Τάτσου, η μπάλα ήτανε το μάτι σου. Γελάς. Αλλά τώρα είμαι τυφλή. Δεν μπορώ να ζήσω άλλο σε αυτή τη λίμνη. Θα πάω στη μακρινή λίμνη του βορρά. Και τι θα κάνω με αυτό το παιδί? Ποιο θα είναι το ριζικό του? Θα γίνει δυνατός, γιατί θα προσεύχομαι γι' αυτόν. Παιδί μου, αντίο. Τάτσου, όταν μεγαλώσεις, στείλ τον πάλι σε μένα μια μέρα. Θα προσπαθήσω να ζήσω για να τον ξαναδώ. Τάτσου, καλή μου. Θα την περιμένω αυτή τη μέρα. Τάτσου, Τάτσου. Θα πάω να βρω τη μανούλα μου τώρα αμέσως. Ανόητε, είσαι πολύ μικρός ακόμη. Εγώ θα πάω, γιατί η μητέρα μου με περιμένει. Τάρο, μπορείς να ξεκινήσεις το πρωί. Μάνα, έρχομαι να σε βρω. Θα έπρεπε να σου το πω όταν θα έχεις μεγαλώσει λιγάκι. Μην ανησυχείς, γιαγιάκα, θα τη φέρω πίσω τη μανούλα μου. Να προσέχεις, Τάρο. Τρομερό, ο κόκκινος δαίμονας πήρε μαζί του την Άγια. Τι είπες, πήρε την Άγια? Κόκκινε δαίμονα, βγες έξω! Πάλι εσύ εδώ, νιάνιαρο! Ήρθα για την Άγια! Μεγάλα λόγια! Μα η Άγια, νιάνιαρο, δεν είναι πια εδώ! Ψέματα! Λέω αλήθεια! Ο μαύρος δαίμονας την πήρε μακριά πριν προλάβει να παίξει το φλαουτό της! Πώς! Και πού είναι ο μαύρος δαίμονας? Κρυμμένος μέσα στα βουνά! Στην κορφή του μαύρου σίδερου! Τώρα θα φτιάξω ριζόπιτες! Θα σου δείξω το δρόμο μόλις φάμε! Ριζόπιτες! Είναι νόστιμες! Στοίχημα πως δεν δοκίμασες ποτέ! Χτύπα το τύπαν όσο θα περιμένεις! Εντάξει! Ο μικρός θα κάτσει φρόνιμος όσο θα παίζει στο τύμπανο. Μα παίζει τόσο άσχημα. Να πάρει
Ποτέ δεν είναι αρκετά κονισμένο. Τάρο, πρόσεχε. Ο κόκκινος δαίμονας θέλει να σε φάει. Πώς? Μα δεν είπε πως φτιάχνει ριζόπιτες για μένα? Εσύ μας έδωσες να φάμε, μα δεν είναι όλοι σαν και σένα. Έλα, Τάρο, πάμε να φύγουμε. Μην καθυστερείς. Έλα. Καταραμένε δαίμονα! Με ξεγέλασε! Αλλά αυτό δεν θα περάσει έτσι! Μα, σου έφτιαξα πολύ νόστιμες ριζόπιτες! Αυτή είναι αποκλειστικά για σένα! Το πολύτιμο μαχαίρι μου πέταξε! Τώρα ήρθε και η σειρά σου να πετάξεις. Όχι πάλι. Μη με πετάς πάλι. Τότε θα με οδηγήσεις στο μαύρο δαίμονα. Για όνομα του Θεού, όχι. Τον φοβάμαι το μαύρο δαίμονα. Τότε θα σε πετάξω μέσα στο ποτάμι μαζί με τον τυμπανό σου. Θα κάνω ό,τι πεις και ελπίζω να τιμωρήσεις τον απέσιο μαύρο δαίμονα. Μυρίζομαι κίνδυνο εδώ πέρα. Όχι, δεν μπορείς να μου ξεφύγεις. Μυρίζομαι ανθρώπους, δαίμονες και ζώα. Ποιος κρύβεται εκεί πέρα? Βγες έξω! Από μένα κανένας δεν γλιτώνει. Ο Τάρο! Ο γιος της Δράκαινας! Ρώτησα ποιος είναι, μα δεν περίμενα να βρέφος. Με συγχωρείς, μαύρε δαίμονα. Μα τι σε έπιασε? Δεν σου ζήτησα νιάνιαρα ή αγριογούρνα με άσχημη γεύση. Κοριτσάκια σου ζήτησα. Φέρε μου αμέσως ένα να τον καταβροχθήσω. Βεβαίως, κύριε, θα τρέξω. Πάψε, μαύρε δαίμονα. Πρώτα θα παλέψουμε. Να, με διασκεδάζεις, μικρέ. Μα θα σου δώσω ένα μάθημα. Βλέπεις, είμαι πάρα πολύ δυνατός. Για να μάθεις με ποιον τα βάζεις, μικρέ. Εσύ θα μάθεις, καταραμένε. Σταμάτα, με γαργαλά, σταμάτα. Αυτό για να μάθεις να φέρεσαι. Να σας πάρει! Σταμάτα! Πρόσεχε! Πρόσεχε! Πάλι με γαργαλάς!
Σταμάτα, ηλίθιε δαίμονα! Πώς τόλμησες να βάλεις μαζί μου! Είσαι και εμένα η ώρα μου! Φόρεσες βρακάκι! Μα τι κάνουν εκεί? Φέρνουν ένα κοριτσάκι να το φάει ο μαύρος δαίμονας! Εγώ δεν μένω άλλο εδώ! Κόκκινε δαίμονα, μα τι έπαθες? Ο μαύρος δαίμονας με διέταξε να βασανίζω τους χωρικούς! Εγώ διάλεξα αυτό το κοριτσάκι! Τώρα θα με εκδικηθούνε! Τι θα κάνω τώρα, τι θα κάνω! Ησύχασε! Θα σε πετάξω ψηλά στα σύννεφα! Εκεί θα δουλέψεις για το θεό του κεραυνού! Πολύ ωραία! Πέταξέ με! Άλλο που δεν θέλω! Αντίο! Τώρα θα ζήσω στα σύννεφα. Είναι πολύ όμορφα εδώ. Μπορώ να χτυπώ το τύμπανό μου όσο μου αρέσει. Τάρο, για τις δράκαινας, σε ευχαριστώ για όλα! Κόρη μου, σε έσωσε ο Τάρο, ο γιος της δράκαινας και η μικρή Άγια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Hey, ένα ολόκληρο βουνό από θησαυρούς! Hey, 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 πατά, τα, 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 hey, τα, τα, πατά, τα, τα, πατά, hey, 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 oh, oh, είναι η σοδιά του ρυζιού που δουλέψαμε σαν σκλάβοι. Ναι, αυτό είναι το ρύζι μας. Πολύ σωστά, το ρύζι μας εδώ μας το είχαν κρύψει. Μεγάλος θησαυρός το ρύζι. Τι πανέμορφο άλογο! Ο μαύρος δαίμονας ήταν περήφανος γι' αυτό. Μπορεί να τρέχει 100 μίλια τη μέρα. Ας το ακολουθήσουμε. Τι υπέροχη λίμνη. Το νερό είναι πολύτιμο για μας τους αγρότες. Κοίτα, ο μαύρος δαίμονας έβαλε ένα βράχο εκεί που σταμάτησε τη ροή του νερού. Έτσι τώρα υποφέρουμε από λειψιδρία. Τι λαμπερός καθρέφτης είναι αυτός. Κοίταξε, Άγια, είναι για σένα. Κράτησέ τον. Ευχαριστώ. Πολύ καλά. Λοιπόν, θα μετακινήσω αυτό τον τρομερό βράχο. Εμπρός, ας τον βοηθήσουμε. Ναι, ναι, ας τον βοηθήσουμε. Βάλε δύναμη. Έλα, δύναμη. Έλα, δύναμη. Όλοι μαζί. Έλα. Λίγο ακόμα. Έλα, όλοι μαζί. Μεγάλη κοιλάδα! Τη χρωστάμε στον Τάρο, το γιο της Δράκαινας.
Είναι πολύ πιο μεγάλη από την κοιλάδα που ζούσα. Αυτά τα φυτά θα μας δώσουν το ρύζι. Ένας ολοκένουργιος οριζόνας. Μα χρειάζεται πολύ νερό για να καρπίσει. Χωρίς νερό δεν γίνεται τίποτα. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Θα πρέπει να πεινάς. Θα σου κάνουμε το τραπέζι. Έρχεται το φαγητό. Είναι βρασμένο ρύζι. Ορίστε. Δοκίμασε τις μπουκές του ρυζιού. Ευχαριστώ. Πνίγες, Τάρο. Νερό, νερό. Έλα, πιες, Τάρο. Τώρα έχουμε άφθονο ρύζι. Φάει λοιπόν όσο θέλεις. Τι σου συμβαίνει, Τάρο? Τι έπαθες, παιδί μου? Σου πόνεσε το στομάχι σου? Είσαι καλά, Τάρο? Πονάς πολύ? Όχι, όχι. Ποτέ δεν έχω ξαναφάει τόσο νόστιμο φαγητό. Θα ήθελα να το δοκιμάσουν η γιαγιά και η συγχωριανή μου. Στο χωριό μου δουλεύουν σκληρά, μα έχουν μονάχα σιτάρι και φασόλια. Λυπάμαι για τους φτωχούς. Κατάλαβα, γι' αυτό λοιπόν κλαις. Τάρο, είσαι πολύ καλό παιδί με ευγενική καρδιά. Λοιπόν, μπορείς να φέρεις τους χωριανούς σου εδώ, όλους τους αγρότες. Θα ζήσουμε όλοι μαζί. Πολύ καλή ιδέα. Τώρα που πέθανε ο μαύρος δαίμονας, έχουμε πάρα πολύ ρύζι. Να τους φέρεις. Σας ευχαριστώ, μα έχω ξεκινήσει για ταξίδι. Εγώ θα πάω, γιατί η μητέρα μου με περιμένει. Αντίο, Τάρος! Καλό, καλό, Τάρο! Ώρα να πούμε αντίο. Θα πάω στο βορρά. Πάρε με μαζί σου. Όχι, είναι επικίνδυνο για τα κορίτσια. Μα εγώ δεν φοβάμαι καθόλου. Ανέβα στο άλογο. Μα προσέχετε τη γιαγιά μου. Ξεκινάμε. Εσύ, ζωάκι, γύρνα στο σπίτι. Αντίο! Αντίο! No kaze yo piri to fuke kita no kaze mo piri to fuke biu biu kuchibue fuite koi oira wa oira
Έπρεπε να υπάρχουν οριζόνες. Κυρά, άκουσα πως εδώ κοντάζει μια δράκαινα σε μια λίμνη. Δράκαινα? Ναι, γυρεύω μια δράκαινα. Υπάρχει μια κοντά στο βάλτο που μένω. Μια δράκαινα. Αλήθεια? Αλήθεια. Μα δεν εμφανίζεται πολύ συχνά. Γιατί δεν δουλεύεις για μένα? Και τι θα ήθελες να κάνω? Είμαι μια κτηματίας και με λένε πλούσια κύρα. Είχα 100 εργάτες, μα φύγαν όλοι χωρίς να φυτέψουνε το ρύζι. Πρέπει να το φυτέψω εγώ, πρωτού σαπίσει. Και είσαι μόνη τώρα, πλούσια κυρά? Ναι. Και γιατί φύγανε οι εργάτες? Νομίσανε πως η δράκαινα της λίμνης έφερε μια παράξενη αρρώστια. Παράξενη αρρώστια? Ναι. Η δράκαινα της λίμνης εμφανίζεται κατά εποχές. Έρχεται μονάχα όταν έχει καρπίσει το ρύζι. Δούλεψε μέχρι τότε καθώς θα περιμένεις. Θα ζήσεις εδώ πέρα και θα αρχίσεις να δουλεύεις αύριο, αντέ να κοιμηθείς. Παράξενη δράκαινα. Μα μπορεί να είναι η μητέρα μου. Μ' ακούς? Αν είσαι η μητέρα μου, θα σε βρω μια μέρα και εγώ θα μείνω μαζί σου για πάντα. Αργείς να ξυπνήσεις. Τι συμβαίνει, πλούσια κυρά, τι συμβαίνει? Άντε σήκω, πάρε αυτό και τρώμα στους αγρούς. Μα, τι είναι αυτό? Δεν έχεις ξαναδεί δρεπάνη. Χαζό εργάτη βρήκα. Κόψε με αυτό τα ζυζάνια. Πήγαινε γρήγορα γιατί δεν θα αργήσει να δύσει ο ήλιος. Μα ακόμα δεν ανέτειλε. Οι αγροί είναι απέραντοι. Θα έχουμε μια πλούσια σοδιά. Και ο κόσμος θα χαρεί. Ναι. Μπράβο, παιδί μου! Δουλειά! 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 Απρόσεκτο παιδί! Τα κατέστρεψες όλα! Ανόητε! Ανόητε! Κοίταξε το μικρό, είναι καταπληκτικός! Είναι γιος κάποιου τέρατος, νομίζω! Βοηθήστε με, κοράκια! Ας τα βοηθήσουμε! Σας ευχαριστώ. Κυρά, λοιπόν, είχες πολύ πλούσια σοδιά, Μπορώ να φάω λίγο ρύζι, Το ρύζι δεν αξίζει να το φάει ένας ακαμάτης που δεν ξέρει πώς να το καλλιεργήσει. Τότε πάω πάλι στη δουλειά. Τι είπες, πού πας? Στάσου, στάσου, Τάρο, στάσου. Μάνα, στα αλήθεια θα σε δω όταν θα καρπίσει το ρύζι. Θα κάνω υπομονή και θα δουλέψω σκληρά.
Για τις δράκαινας, τι κάνεις? Έλα, βάλε τα δυνατά σου. Βοηθήστε μας, θεέ του βουνού, θεέ του νερού. Παρακαλώ στείλτε μας βροχή, κάντε να βρέξει πολύ. Βράχη με τα τουλούμι, βροχή! Φύσα γέρι απ' το βουνό, φύσα δυνατά. Φύσα γέρι από τη θάλασσα, φύσα δυνατά. Τι συμβαίνει, παλικαράκι? Κόκκινε δαίμονα, θέλω να βρέξει. Η σοδειά του ρυζιού θα χαλάσει. Πολύ καλά, θα τα αναλάβω εγώ. Πρόσεξε καλά. Ζητώ! Άρχισε να βρέχει! Βροχή! Δροσίστηκε όλος ο Οριζόνας! Ήρθε η βροχή! Ήρθε η βροχή! Σε ευχαριστώ, κόκκινε δαίμονα! Δεν κάνει τίποτα! Να σε καλά, παλικαράκι! Yeah. Παμ, πρα, παμ, παμ, πρα, παμ, παμ! Δεν ήξερα πως είσαι φίλος με το θεό του κεραυνού. Ορίστε, φάε. Άννα, η σοδειά βγήκε καλή. Γιατί δεν έρχεσαι να με δεις? Αχ, ένα φίδι! Εσύ μου πέταξες μια μεγάλη που κιαρίζει. Εσύ είσαι η δράκαινα που μου μίλησε η πλούσια κύρα? Πώς? Αυτή η άπληστη γεροντοκόρη μου έχει δώσει 100 ονόματα. Έχει μονοπολίσει όλες τις σοδειές. Δεν μοιράστηκε τίποτα με τους αγρότες που δουλέψανε για αυτή και τους έδιωξε όλους. Τι είπες? Εμένα μου είπε πως φύγανε γιατί φοβηθήκανε την αρρώστια που φέρνουν τα νερά αυτού του βάλτου. Αυτό το είπε γιατί δεν της έδινε στάλα νερό. Η άτιμη με κορόιδεψε και δούλεψα τόσο σκληρά για αυτήν. Επειδή ήθελα να δω τη μάνα μου που μεταμορφώθηκε σε δράκαινα, η καταραμένη. Σε ευχαριστώ για το ρύζι, νεαρέ μου. Μια μάγισσα ζει 9 βουνά μακριά από εδώ πέρα. Πήγαινε και ρώτα αυτήν. Πρέπει να γνωρίζει αυτή τη δράκαινα. Αλήθεια? Πες της πως έστειλα εγώ, θα σε βοηθήσει. Αντίο. Να πας στο καλό. Hey! Πλούσια κυρά, γιατί με κορόιδεψες? Φίδι συνάντησα, όχι δράκαινα. Θα φύγω. Πλήρωσέ μου τη δουλειά μου με ρύζι. Ώστε φεύγεις, πάρε όσο ρύζι μπορείς να κουβαλήσεις στην πλάτη σου. Εντάξει, όσο ρύζι μπορώ να κουβαλήσω, πολύ καλά.
Αν έμενε εδώ, θα έτρωγε πάρα πολύ ρύζι μέχρι την άνοιξη. Μπορώ να του δώσω λιγουλάκι. Θα μοιράσω το ρύζι στους αγρότες που τους κορόιδεψε η γεροντοκόρη. Έτσι. Κλέφτη! Θα μου πάρεις όλη τη σοδειά! Είναι δικό μου το ρύζι! Δώσε μου τα πίσω! Στάσου το άρρωγε της Δράκαινας! Έκανα λάθος! Σε παρακαλώ, μείνε μαζί μου! Περίμενε, είναι δικό μου το ρύζι! Δικό μου, δικό μου! Αχ, άστο, άστο εδώ! Άστο το ρυζάκι μου! Αχ, τάρρο, τάρρο, στάσου! Το μεριδιό μου απ' τη σοδειά είναι μονάχα μετά! Τι είναι αυτό? Ένα μεγάλο δεμάτι ρύζι. Δεμάτι ρύζι. Αυτό λοιπόν είναι το ρύζι. Θα σας δώσω και εσάς. Ωραία μυρωδιά. Δούλεψα κι εγώ στους αγρούς για την πλούσια κυρά, αλλά με έδιωξε, χωρίς να μου δώσει καθόλου ρύζι. Θα αφήσω όλο το ρύζι εδώ πέρα, να το φάτε. Όχι, υπάρχουν πολλοί φτωχοί και στις άλλες κοιλάδες. Δεν μπορούμε να το φάμε όλο, να δώσεις και σε αυτούς. Βέβαια, σε ευχαριστούμε. Υπάρχουν μονάχα βουνά. Μα γιατί? Θα ήταν απερισκεψία να τρώγαμε όλο αυτό το θησαυρό. Γιατί δεν καλλιεργούμε κι εμείς λιγάκι ρύζι, Μα δεν έχουμε ριζώνες. Όταν θα μεγαλώσω, θα τα γκρεμίσω εγώ αυτά τα βουνά. Σίγουρα. Ναι, θα τα γκρεμίσω μια μέρα. Βλέπω ένα φως. Το σπίτι της μάγισσας. Καλησπέρα, γρία μάγισσα. Ποιος είσαι εσύ? Το άσπρο φίδι στο βάλτο της πλούσιας κυράς μου μου μίλησε για σένα. Ώστε έτσι. Έλα μέσα. Ακούω, τι θέλεις? Είναι αλήθεια πως υπάρχει μια λίμνη χαμένη στα βουνά, όπου ζει μια δράκαινα? Ναι. Θέλεις να τη δεις? Ταξιδεύω ψάχνοντας για τη μάνα μου, που μεταμορφώθηκε σε δράκαινα. Τι μου λες? Μα δεν ξέρω πότε θα εμφανιστεί. Δεν πειράζει. Εγώ θα περιμένω. Είσαι σίγουρη πως είναι δράκαινα? Εγώ δεν είμαι ψεύτρα. Χαίρομαι που το ακούω. Η πλούσια κυρά με κορόιδεψε. Μου μίλησε για μια δράκαινα και εγώ δούλεψα για αυτήν. Μα ήταν μονάχα ένα άσπρο φίδι. Τι μου λες? Αυτό το φίδι ήταν κάποτε ένας νεαρός ξυλοκόπος. Εγώ τον έκανα φίδι. Μα, και γιατί το έκανες? Γιατί δεν ήταν καλός μαζί μου. Είσαι πάρα πολύ ωραίος και καλό παιδί.
Μια που είσαι εδώ, θα σου φτιάξω φασουλόπιτες. Περίμενε λίγο. Η λίμνη της Δράκαινας είναι πίσω από το πιο μεγάλο βουνό. Μα τώρα είναι νύχτα. Ποτέ μην ταξιδεύεις νύχτα. Hey, Στάσου! Κουράστηκα. Μάνα, βοήθησέ με! Μάνα! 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 Δράκαινας, ξύπνα. Ε, ονειρεύομαι. Δεν είναι όνειρο. Εγώ είμαι η Άγια. Άγια, πώς βρέθηκες εδώ? Προσευχόμουν σε αυτόν τον καθρέφτη. Τότε είδα τις νεράιδες του χιονιού να σε σκοτώνουν και ήρθα πετώντας να σε σώσω. Πώς? Κοίταξε, βλέπεις αυτό το μεγάλο άλογο? Μπορεί και πετάει. Αλήθεια, είναι απίστευτο. Έλα μαζί μου, Τάρο. Θα πετάξουμε μαζί. Θα ψάξουμε για τη λίμνη της Δράκαινας. Ναι. Είμαι έτοιμος. Ξεκινάμε. Φύγαμε. Να, εκεί πέρα είναι. Εκεί μένει η Δράκαινα. Σίγουρα θα τη βρούμε. Άγια, κοίταξε εκεί. Είναι η θάλασσα. Έχεις δίκιο. Η θάλασσα.
Αδικός κόπος. Η Δράκαινα δεν είναι εδώ. Όλα ήταν ψέματα. Όλα. Μη κλαις, Τάρο. Μη το βάζεις κάτω. Πες μου, ψαράκι, υπάρχει μια δράκαινα σε αυτή τη λίμνη? Ναι! Ναι, είναι σίγουρο? Ναι, μια μεγάλη δράκαινα. Παρακαλώ, δώστε ένα μήνυμα στη δράκαινα. Πέστε της πως ο Τάρο, το παιδί της, είναι εδώ πέρα. Φοβάμαι. Μπορεί να μας φάει. Μα τι λέτε εκεί, εγώ δεν φοβάμαι. Εγώ θα πάω το μήνυμα, η δράκαινα είναι τυφλή. Αλήθεια? Τότε πρέπει να είναι η μητέρα μου. Έχω μια ιδέα. Πάρε αυτό το χτένι. Θα το αναγνωρίσει. Της Δράκαινας. Πού είσαι, παιδί μου? Εδώ είμαι, μητέρα, εδώ είμαι. Μάνα, είμαι ο Τάρο, ο γιος σου. Μάνα, μάνα. Πώς θα ήρθες? Έκανες τόσο δρόμο μέχρι το βορεινό βουνό. Τάρο, πόσο θα ήθελα να σε δω. Μητέρα. Μητέρα, δεν θα σ' αφήσω ποτέ. Σε ευχαριστώ. Ποτέ. Λυπάμαι που με βλέπεις σαν ένα άσκημο τέρας. Δεν πειράζει, είσαι πάντα η μητέρα μου. Μα για πες μου, γιατί μεταμορφώθηκες σε δράκαινα? Ναι. Θα σου πω την αλήθεια. Μεταμορφώθηκα σε δράκαινα γιατί παραβίασα τον νόμο των βουνών. Ήμουν έγκυος σε σένα. Έτσι χωρικοί μου ανέθεσαν μια εύκολη δουλειά. Έπρεπε να ετοιμάσω το φαγητό για τους εργάτες. Έπιασα ψάρια στο ποτάμι και τα έψησα. Μα η μυρωδιά ήταν υπέροχη. Ήθελα να τα φάω όλα. Όταν μια γυναίκα είναι έγκυος, έχει συνέχεια όρεξη. Τρώει για να ταΐσει το μωρό της. Έτσι, έφαγα ένα. Μα δεν μπορούσα να σταματήσω. Και τα έφαγα και τα τρία. Τότε αισθάνθηκα το λαιμό μου να καίγεται από τη δίψα. Ήπια νερό, μα δεν ξεδιψούσα. Κι εγώ ήμουνα τόσο που θα πέθαινα. Ο Θεός με είχε τιμωρήσει. Τα ψάρια του ποταμού πρέπει να τα μοιράζεσαι με όλους. Αν τα φας όλα, πρέπει να τιμωρηθείς. Αυτός είναι ο νόμος των βουνών. Δεν σκέφτηκα τους συνανθρώπους μου. Σκέφτηκα μόνο τον εαυτό μου. Γι' αυτό υποφέρω τώρα.
κατάλαβα. Υπέφερες εξαιτίας μου. Μεταμορφώθηκε σε δράκαινα για χαλτήρι. Αυτό είναι λάθος. Ήταν δικό μου το φταίξιμο. Πάνω απ' όλα, εγώ παρέβηκα τους νόμους. Δεν είχα καθόλου εγκράτεια. Μα αυτή η νόμη είναι πάρα πολύ άδικη, μανούλα. Άδικη? Γιατί το χωριό μας δεν έχει πλούσιες σοδιές. Είμαστε πάντα πεινασμένοι. Άρα ο νόμος είναι άδικος για μας. Δεν γίνεται αλλιώς. Δουλεύαμε σκληρά. Μα η γη δεν ήταν καρπερή. Έχω μια ιδέα, μητέρα. Υπάρχει ένας χαμηλός βράχος εκεί κάτω. Ας τον γκρεμίσουμε. Ελευθερώνοντας το νερό αυτής της λίμνης, θα έχουμε πλούσιους οριζόνες. Τότε οι χωρικοί μπορούν να έρθουν εδώ να δουλέψουν στους αγρούς. Αυτό θέλω να κάνω. Θα με βοηθήσεις, μητέρα? Πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα? Καθώς ταξίδευα, είδα πάρα πολλά μέρη. Δούλεψα σκληρά καλλιεργώντας ρύζι. Θέλω να βοηθήσω τους φτωχούς που με χρειάζονται. Και τους χρειάζομαι. Κατάλαβα. Είσαι ένα σπουδαίο παιδί. Εγώ σκέφτηκα μόνο τον εαυτό μου. Μα εσύ σκέφτεσαι και τους άλλους. Εντάξει, θα σε βοηθήσω να πραγματοποιήσεις το σκοπό σου. Τώρα ανέβα πάνω μου. Έλα, πιάσε τα κερατά μου και οδήγησέ με, γιατί είμαι τυφλή. Να θυμάσαι, ποτέ μην αφήσεις τα κέρατα, ακόμη και αν φοβηθείς. Εκεί! Προσπαθούμε να γκρεμίσουμε αυτό το βράχο! Βοήθησέ μας! Εντάξει! Θα φωνάξω τους φίλους μου! Θα πω στους χωρικούς στην κοιλάδα πως θα κατεβεί νερό. Να πάρουν τα μέτρα τους. Κάνε γρήγορα! Έρχεται νερό! Έρχεται νερό από το βουνό! Είναι επικίνδυνο! Φύγετε από τα σπίτια σας! Έρχεται νερό! Νερό! Μανούλα, είσαι καλά? Άλλη μια προσπάθεια. Και ο βράχος θα γκρεμιστεί. Μα τι γίνεται?
Τάρο, τώρα κρατήσου γερά. Ναι, Μανούλα. Μανούλα. Μάνα, μπορείς να με δεις, ε? Μητέρα. Τάρο. Μανούλα! Τάρο! Είσαι ζωντανή! Μανούλα! Σε ευχαριστώ, Τάρο. Με βοήθησες να ξαναγίνω μια κανονική γυναίκα. Καλέ μου. Καλέ μου. Γιέ μου. Μανούλα! Μανούλα. Κι έτσι το νερό έφτασε στην κοιλάδα. Οι φτωχοί άνθρωποι δεν είχαν πρόβλημα πια. Καλλιεργούσαν το ρύζι και ζούσαν ευτυχισμένοι.